Καταρχήν να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και ξεκινώντας την τοποθέτησή μου θα ήθελα να πω καταρχήν ότι βρισκόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη καπή και πολιτικά και οικονομικά, με δεδομένο ότι και η κρίση στην Ευρωζώνη βαθαίνει με απρόβλεπτες συνέπειες συνολικά για τους λαούς και τις χώρες στην Ευρωζώνη και συνολικά για την παγκόσμια οικονομία, και δεν κατορθώνουν να έχουν το περιθώριο, από ό,τι φαίνεται, το περιθώριο που θέλαν οι Ευρωπαίοι για να στήσουν εκείνο που θέλαν από την αρχή, έναν ευρωπαϊκό μηχανισμό ελέγχου χρεοκοπημένων χωρών. Και από ό,τι φαίνεται, βρισκόμαστε ακριβώς σε αυτό το πράγμα. Βρισκόμαστε σε αυτή την κρίσιμη κατάσταση, δηλαδή τη μετάβαση, γι' αυτό ήταν πολιτική συνένεση, ομοψυχία, εθνική συνεννόηση, το πεπρωμένο της φυλής, μας είπε ο κύριος Ρεν, και άλλα τέτοια. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν πώς φτάσαμε εδώ. Ένας χρόνος του μνημονίου μόλις έχει κλείσει. Τι πετύχαμε σε αυτό το χρόνο του μνημονίου? Πρώτον, θα θυμάστε ενδεχομένως ότι μάθαμε τον περασμένο χρόνο τι σημαίνει τα spread. Spread δεν είναι τίποτα. Spread είναι η διαφορά επιτοκίου των ελληνικών ομολόγων στη δευτερογενή αγορά από τα γερμανικά ομόλογα. Όσο διαφέρουν αυτά τα δύο επιτόκια. Την εποχή, και το μετράνε σε μονάδες βάσης. Λοιπόν, την εποχή που μας βάλανε στο μνημόνιο, που επικαλεστήκανε τα spread για να μπούμε στο μνημόνιο, θυμάστε το Καστελόριζο, τον κύριο Παπαδρέου, ήταν 400 μονάδες βάσης. Και θυμάμαι, ήταν Μεγάλη Παρασκευή, πήγαινα με την οικογένειά μου ως ήθιστε στην πατρίδα μου. Και πηγαίναμε στον επιτάφιο και στον δρόμο προς τον επιτάφιο με παίρναν τηλέφωνο δημοσιογράφοι, φίλοι, συνάδελφοι από το συνάδελφοι κτλ. Έντρομοι, γιατί στα κατράν των spread που μετράνε τα spread είχαν χτυπήσει 400 μονάδες βάσης. Προχθές τα spread ξεπεράσαν τις 1450 μονάδες βάσης. Λοιπόν, αισίως το ελληνικό δημόσιο, αν μπορούσε να δανειστεί από τις αγορές σήμερα, θα δανειζόταν με χειρότερα επιτόκια από ό,τι δανείζεται ένα φυσικό πρόσωπο με πιστωτική κάρτα. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα στοιχείο, βέβαια το εξωτερικό στοιχείο. Το πιο ουσιαστικό όμως είναι ότι μέσα σε αυτό το χρόνο του μνημονίου, το μέσο νοικοκυριό στην Ελλάδα έχασε 20.000 κατά κεφαλή, δηλαδή κατά νοικοκυριό. Έχασε 20.000 από τις μειώσεις των μισθών σε ετησία βάση. Από τις περικοπές δαπανών, γιατί μπορεί να σου περικόπτουν δαπάνες από το δημόσιο, αλλά εσύ χρειάζεται να τις κάνεις. Υγεία, παιδεία, ιστορίες τέτοιες, χρειάζεται να τις κάνεις. Από την αύξηση ανεργίας, σχεδόν διπλασιασμό, έχουμε μέσα σε ένα χρόνο. Και φυσικά από τη συνολική πτώση της αγοράς, το οποίο επιδρά συνολικά τα εισοδήματα κυρίως των μισών στρωμάτων. Αυτό λοιπόν, αν το υπολογίσει κανείς, είναι περίπου στα 20.000 το χρόνο. Αν σκεφτεί κανείς ότι το μέσο νοικοκυριό στην Ελλάδα έχει ετήσιο εισόδημα 21 με 22.000, καταλαβαίνετε ότι του πήρε ένα ολόκληρο χρονιάτικο το μνημόνιο αυτή τη στιγμή. Και μας οδήγησε πού? Η οικονομία με τα μακροοικονομικά μεγέθη μας δείχνει ότι χάσαμε μία ολόκληρη δεκαετία. Μέσα σε ένα χρόνο η ελληνική οικονομία έχασε επέκταση μίας ολόκληρης δεκαετίας σε επίπεδο επενδύσεων, σε επίπεδο υποδομών, σε επίπεδο βιομηχανίας, σε επίπεδο αγοράς, τζίρου λιανικής. Και τι κερδίσαμε? 42 δισεκατομμύρια πρόσθετο χρέος. Συρρυκνώθηκε η οικονομία, τσακίστηκε το εισόδημα, τσακίστηκαν οι εργαζόμενοι, το σύνολο δηλαδή της ελληνικής κοινωνίας, και το μόνο θετικό αποτέλεσμα είναι ότι αυξήθηκε σημαντικά το δημόσιο χρέος της χώρας. Και μάλιστα τόσο σημαντικά, ώστε σήμερα μας λένε ότι αν μείνουν ένα μήνα χωρίς την πέμπτη δόση, θα χρεοκοπήσουν μέχρι τα μέσα του Ιουλίου. Δεν λένε ψέματα. Το ζήτημα είναι βέβαια γιατί το λένε, έτσι είναι μια προσπάθεια τρομοκρατίας αφενός και αφετέρου κερδοσκοπίας της παρέας από το Λονδίνο, της παρέας από το Μανχάταν και της παρέας από την Αθήνα, που σορτάρουν ομόλογα ελληνικά στετορογενή. Σορτάρισμα είναι μια μέθοδος κερδοσκοπίας. Στην κουβέντα μπορεί να το συζητήσουμε πώς τεχνικά γίνεται αυτό το πράγμα. Και αυτή τη στιγμή έχουν οδηγήσει
στα 18% τα επιτόκιο απόδοσης το ελληνικό ομόλογο ή χτυπάνε τα ομόλογα τόσο πολύ. Κοιτάξτε σήμερα που κλείστηκε η συμφωνία για το ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου, πώς ανέβηκε το χρηματιστήριο. Βεβαίως, αύριο θα δείτε, μεθαύριο θα δείτε ότι αντίστοιχη βουκιά εξαργυρώνοντας τα κέρδη τους η μικρή κλίκα των κερδοσκόπων της ελληνικής άσπρας τάξης ή αν θέλετε των τραπεζιτών και των κρατικοδίων της οικονομικής ολιγαρχίας που έχουν. Άρα το μνημόνιο απέτυχε, πρέπει να πούμε ότι απέτυχε, γιατί λένε πολλοί δημοσιογραφούντες, οι οποίοι βεβαίως πριν ένα χρόνο όταν ψηφιζόταν το μνημόνιο μας λέγανε ότι αυτός ήταν μονόδρομος, τώρα βγαίνουν και λένε ότι εμείς τα λέγαμε, ο λογαριασμός δεν βγαίνει. Απέτυχε το μνημόνιο? Όχι, δεν απέτυχε. Πέτυχε τους στόχους του. Ποιος ήταν ο στόχος του? Ο στόχος του είναι να οδηγήσει μια ολόκληρη κοινωνία στην απελπισία και στην απόγνωση. Να αποδεχτεί το ξεπούλημα. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Το κεχρί ήταν στο μυαλό. Τα σημικά του σπιτιού. Και τα σημικά του σπιτιού να μπορούν να πουληθούν σε τέτοιες τιμές και με τέτοιους τρόπους ώστε να ευνοούν τα πιο κερδοσκοπικά κυκλώματα της διεθνούς αγοράς. Αυτό γίνεται πάντα σε όλες τις χώρες εδώ και δεκαετίες που λειτουργεί το ΔΝΤ ως μοχλός παρέμβασης και εκποίησης αυτών των χωρών υπέρ των δανειστών. Δεκαετίες γίνεται αυτή η ιστορία. Κάποιοι από εμάς το φωνάζανε πριν καν υπάρξει το μνημόνιο. Ότι ο σχεδιασμός είναι η ιστορία, όχι μόνο να χάσει ο εργαζόμενος το μισθό και το συντάξει του, αλλά να χάσει και τη χώρα του. Και ακριβώς σε αυτό το σημείο έχουμε βρεθεί τώρα. Δεν φτάνει το γεγονός ότι εκποιήθηκε μισθός και σύνταξη, εργατικά δικαιώματα, ασφαλιστικά δικαιώματα και όλα αυτά, πρέπει να εκποιηθεί και η χώρα. Και αυτή όμως πάλι δεν πρόκειται να φτάσει. Προσέξτε τώρα. Προβλέπουν ότι από την εκποίηση των συμμετοχών του ελληνικού δημοσίου στις πρώην ΔΕΚΟ, διότι παρεμπιπτόντως οι επιχειρήσεις, τουλάχιστον κατά πλειοψηφία, που πάνε να πουλήσουν τις συμμετοχές του ελληνικού δημοσίου, είναι ιδιωτικοποιημένες επιχειρήσεις. Το καθεστώς των ΔΕΚΟ, δηλαδή 100% στο δημόσιο, που λέμε να το πούμε απλά, καταργήθηκε επισημήτη το 2000 και μετέτρεψε τη μονιμότητα σε αορίστου χρόνου στους εργαζόμενους και υποκαθεστώς εργασίας σε ΑΕ, σε ανώνυμες εταιρείες, όπως έγινε στη ΔΕΗ, όπως έγινε στο ΡΟΤΕ. Και έτσι το παραγωγικό δυναμικό που αντιπροσωπεύουν αυτές οι μεγάλες επιχειρήσεις, που είναι δύο κορυφαίες επιχειρήσεις στην ελληνική οικονομία, μετατράπηκε, υποβαθμίστηκε τόσο, ώστε να είναι μια απλή μετοχική συμμετοχή του ελληνικού δημοσίου. Και τώρα ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και πουλάνε τη συμμετοχή του δημοσίου, η οποία αξίζει περίπου 6 δισεκατομμύρια. Τι αντιστοιχεί όμως στα 6 δισεκατομμύρια συμμετοχές δημοσίου? Ξέρετε πώς περιουσία αντιστοιχεί η οικονομική επιφάνεια των ελληνικών ομολόγων. Δηλαδή τα πάγια, ο τζίρος, ο τρόπος που λειτουργεί και παρεμβαίνει, ο έλεγχος, τα μερίδια αγοράς που κατέχουν αυτές οι επιχειρήσεις. Ξέρετε σε τι ανέρχεται? Στα 120 δισεκατομμύρια. Πουλάνε 120 δισεκατομμύρια συνολικού παραγωγικού πλούτου της χώρας για να εισπράξουν 6 δισεκατομμύρια. Και ελπίζουν ότι από την εκποίηση της δημόσιας ακίνητης περιουσίας θα πάρουν άλλα περίπου τόσα για να συμπληρώσουν τα 12-15 δισεκατομμύρια που ελπίζουν να πάρουν μέχρι το τέλος του 2013. Πόσα είναι αυτά τα 12-13 δισεκατομμύρια, ακόμη και αν τα πάρουν? Το 2011 προβλέπεται να πληρώσουμε μόνο τόκους σε ληξιπρόθεσμα ομόλογα. Όχι και τους τόκους που τρέχουν με τα έντοκα γραμμάτια, όχι τους τόκους από τους βραχυπρόθεσμους, δανεισμό. Όχι, μόνο οι τόκοι από τα ληξιπρόθεσμα ομόλογα είναι 16 δισεκατομμύρια. Και το 2012 πάλι αυτοί οι τόκοι των ληξιπρόθεσμων θα είναι 18 δισεκατομμύρια. Το 2013 οι τόκοι πάλι, μόνο μιλάμε για τους τόκους, έτσι, οι τόκοι των ληξιπρόθεσμων, του μακροπρόθεσμου χρέους, να το πούμε έτσι, θα είναι πάλι 22 δισεκατομμύρια. Και εμείς θα πάρουμε σε αυτά τα 3 χρόνια 15 δισεκατομμύρια και υποτίθεται ότι θα μειώσουμε την επιβάρυνση του χρέους. Αν δεν. Γι' αυτό έχει μπει η μηχανή μπροστά. Ξέρουν, αλέγει το σύμπαν αυτό το πράγμα. Θα αλέσει τα πάντα. Μας λένε ότι το δημόσιο χρέος δημιουργήθηκε γιατί πληρώνουμε μισθούς και συντάξεις υπερβολικούς στο δημόσιο τομέα.
Ψέμα. Τεράστιο ψέμα. Μας λένε επίσης, και θα τα πούμε με τα στοιχεία πολύ συγκεκριμένα, μας λένε επίσης, και αυτό είναι άκρως διαδεδομένο, θα τα πούμε μερικές φορές, δυστυχώς πέφτουν και προοδευτικοί άνθρωποι σε αυτή τη λούπα, ότι είναι το σπάταλο κράτος που δημιούργησε το δημόσιο χρέος. Βεβαίως το κράτος μας είναι εξαιρετικά σπάταλο όταν πρόκειται για κατοικοδίους επιχειρηματίες, μεγαλοεργολάβους, ημέτερους και λαμόγια. Εκεί είναι εξαιρετικά σπάταλο. Αλλά δεν είναι καθόλου σπάταλο και θα έλεγα είναι εξαιρετικά φιδωλό όταν πρόκειται για δαπάνες στην υγεία, στην παιδεία, από δαπάνες που αφορούν τον πολίτη. Ή αν θέλουμε να δούμε, οι δαπάνες που αφορούν την εξυπηρέτηση των δικαίων του πολίτη. Αυτό που τραβάει ο ταξιούχος όταν πηγαίνει στην εργατική αιστεία, αυτό που τραβάει ο εργαζόμενος για να πάρει τα στοιχειώδη, να απαιτήσει και να πάρει τα στοιχειώδη. Λοιπόν, να σας πω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Το ελληνικό κράτος έχει τις χαμηλότερες δαπάνες υγείας και παιδείας σε ολόκληρη την Ευρωζώνη, αλλά έχει το υψηλό ως ποσοστό στο ακαθάριστο εμπόριο προϊόν, για να είναι συγκρίσιμα τα δεδομένα με τις υπόλοιπες χώρες, αλλά το υψηλότερο ποσοστό κρατικών προμηθειών από όλες τις χώρες της Ευρωζώνης. 6% στο ακαθάριστο εμπόριο προϊόν έχουμε κρατικές προμήθειες, όταν ο μέσος όρος της Ευρωζώνης είναι περίπου στο 2%. Οι 4 ποσοστιαίες μονάδες πάνω από εκεί δεν έχει να κάνει με τις ιδιαίτερες ανάγκες του ελληνικού κράτους, έχει να κάνει με τις ιδιαίτερες ανάγκες των λαμόγιων, των επιχειρηματιών και των επιχειρηματικών κυκλωμάτων που αναδεικνύουν την εκάστοτε κυβέρνηση. Αυτό είναι η όλη ιστορία. Είναι χαρακτηριστικό και έχει υποθεί και έχει χρησιμοποιηθεί σαν επιχείρημα επανειλημμένα και αυτό είναι αληθές, επαληθεύεται δηλαδή από τα στοιχεία του προπολογισμού, ότι το δημόσιο σπαταλάει σαν αναλώσιμα, μόνο σε αναλώσιμα, όσα ακριβώς, σε απόλυτο νούμερο, όσα ακριβώς σπαταλάει και το βρετανικό κράτος. Συγκρίνεται μεγέθη. Αυτά βέβαια είναι για να μπορέσει αφενός οι μέτροι να κάνουν τη δουλειά τους και αφετέρου να δημιουργήσει μια συστηματική κατάσταση χάους στη δημόσια διοίκηση, διάλυση. Έτσι, το μπάχαλο που λέει ο κοινός κόσμος, ώστε να πραγματικά μέσα από αυτό το μπάχαλο να σωματώσει και δημόσιους υπαλλήλους και να διαθέτει συντηρήσεις κτλ. Ώστε να μην διεκδικήσει την κατάσταση και τη συγκρότηση, την ανασυγκρότηση της δημόσιας διοίκησης και συνολικά του δημόσιου τομέα προς όφελος των εργαζομένων και της χώρας. Όμως το βασικό είναι πώς εξυπηρετούμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν φταίνε ούτε οι μισθοί, ούτε τα ελλείμματα, όχι πως δεν υπάρχει πρόβλημα σοβαρό με τα δημοσιονομικά, το είπαμε προηγουμένως, και μπορούμε να αναλύσουμε όλες τις δαπάνες έτσι. Ούτε το σπάταλο λεγόμενο κράτος. Στην πραγματικότητα το ελληνικό κράτος, αν εξαιρέσει κανείς την εξυπηρέτηση χρέους που κάνει κάθε χρόνο, έχουμε το μικρότερο σε διαστάσεις, σε μέγεθος, οικονομικό μέγεθος, κράτος στην Ευρωζώνη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν εξαιρέσουμε την εξυπηρέτηση χρέους, οι δαπάνες ως ποσοστό, οι τακτικές δαπάνες του προπολογισμού ως ποσοστό στο ακαθάριστο χώρο προϊόν είναι περίπου στο 30 με 32%, όταν ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 46%. Παρ' όλα αυτά, εμείς χρεοκοπήσαμε τα μεγάλα κράτη, δεν χρεοκοπήσαμε. Γιατί μην πάμε τώρα στη Γαλλία που είναι 58%. Μην πάμε στις βόρειες χώρες, τις σκανδιναβικές, όπου η Δανία έχει 62% δαπάνες κράτους στο ΑΕΠ της. Αλλά αυτές δεν χρεοκοπούν, εμείς χρεοκοπήσαμε. Λοιπόν, πού οφείλεται αυτό? Αυτό μας το λέει μια πολύ καλή δήλωση του αυτού του αϊθαλούς πολιτικού που έχουμε σε αυτή τη χώρα και εξαιρετικά, όπως το λένε, με τεράστια συνεισφορά σε αυτόν τον τόπο, του κ. Μητσοτάκη, ο οποίος ως Υπουργός Συντονισμού της κυβέρνησης Καραμαλή του Πρεσβύτερου στη δεκαετία του 70 ζητοκράβγαζε κάθε φορά που κλεινόντουσαν συμφωνίες δανεισμού της χώρας, διότι η χώρα επιβεβαιώνει την έξω τερκαλή της ματερία, γιατί τρέχουν όλοι να τη δανείσουν, έτσι έλεγε.